ψάρι. Δεν το βλέπεις το ψάρι που πηδάει. Βάζεις το ψάρι που πηδάει εκεί πέρα. Δεν το είδες που πήγες απάνω. Θα το δούμε. Του φύγε του γυριού. Όχι. Γιάννη την απόχη. Ναι, καλά πόσο. Πω, τι λες. Δεν το βλέπεις, το βλέπεις νικό. Να το ψάρι πίσω είναι το... Μικρό ρε γύρι, γιατί σου χρώσταγε. Σου χρώσταγε ρε γύρι μεγάλο δηλαδή. Την τεχνική γιατί τώρα αυτό θα μπει στο YouTube και πρέπει να παίρνουν ανάτοχη κάτι. Όταν το βόλο. Θα αφήσει τα παραμύθια σε όλοι απατεώνες. Μικρό είναι. Ρίχνω να κασκούκι ρε του πάνει βλάκα αυτή. Από εκεί κάτω ρε, τι θερίο είναι εκείνο εκεί ρε. Κανείς θα του πάρουμε ρε. Κανείς θα το χάσει όπως χάσετε και το άλλο. Δεν ξέρω, μα είσαστε άχρηστοι. Κάσε να ψάρεις στα 3 μέτρα. Χθες, προχθές. Πριν από λίγο, που δεν είχε δολώσει καλά ο... Δεν ήταν από λίγο δεν καταλαβαίνεις τώρα. Τι να μας πει. Εντάξει. Ωπ, να το ναι ρε. Αρκούδι είναι ρε. Που είναι μικρό που λέει ο Βλάξ. Πριν μακριά το. Παναγιώτη μόνο το τέτοιο, το τρισκάρι να περάσει. Το τρισκάρι πέρασε, έχει περάσει. Μήπως πάει ξαναφύγει, το λέω. Σιγά σιγά το. Περίμενε. Σιγά σιγά. Φέρε εδώ την απόχη Γιάννη. Γιάννη, φέρει την απόχη εδώ πάνω. Μικρούλι είναι ρε. Ούτε 4 κιλά, ούτε 4.